Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα τσόου τσόου που μας το φέρανε γιατί δυστυχώς έχει κάποια προβληματική συμπεριφορά. Ο ιδιοκτήτης το άφησε ανεκπαίδευτο, χωρίς σωστή κοινωνικοποίηση και έφτασε 3 ετών. Το τσόου τσόου είναι ένας κινέζικος σκύλος. Οι Κινέζοι το χρησιμοποιούσαν ως φύλακα. Είναι ένας σκύλος που είναι δύσπιστος γενικά με τους ξένους και συχνά μπορεί να γίνει και επιθετικός. Αν αγαπήσει όμως κάποιον δεν το ξεχνάει ποτέ. Δυστυχώς αυτός ο σκύλος, όπως είπαμε, δεν είναι σωστά εκπαιδευμένος και πρέπει να δούμε σιγά σιγά πώς είναι η συμπεριφορά του. Όπως βλέπετε, ο σκύλος είναι φοβερά επιθετικός, γρυλίζει συνέχεια. Κοντά, Έχουμε περάσει λίγες μέρες από τα μαθήματα και ο σκύλος καταφέραμε να τον πάρουμε στο λουρί που δεν μπορούσαμε καν να τον αγγίξουμε. Έχουμε κατανοήσει ότι ο σκύλος δεν δέχεται να τον αγγίξεις και γενικώς είναι πολύ επιφυλακτικός. Δουλέψαμε ώρες μαζί του και κερδίσαμε σε λίγο χρονικό διάστημα να φτάσουμε σε αυτό το επίπεδο. Σε σχέση με τον ιδιοκτήτη του, που δεν του έχει επιτεθεί ποτέ, αλλά μόνο σε άλλα άτομα, έχουμε κερδίσει πάρα πολύ χρόνο. Να είναι πιο κοντά η κάμερα για να βλέπω. Πιο πολύ χρόνο σε πολύ γρήγορο διάστημα. Αλλά θέλω να δείξουμε στο κοινό πόσο επιφυλακτικός είναι μόνο που τον αγγίζεις. Κοιτάξτε πως αμέσως μόλις τον αγγίζεις κάνει. Η κάμερα να δει ακριβώς αυτό το πράγμα. Έχουν περάσει μέρες και έχουμε φτάσει στο επίπεδο να μπορούμε να το χαϊδέψουμε το σκύλο. Εδώ η κάμερα να βλέπει το χέρι μου. Ο σκύλος είναι σε ήρεμη φάση. Έχουμε αρχίσει το σκύλο και του κατεβάζουμε την ενέργεια, την επιθετική. Αρχίζει να σέβεται το ανθρώπινο είδος χωρίς καμία βία. Η έκφραση του σώματός του και το γρύλισμα που είχε πριν λίγες μέρες δεν υπάρχει. Στο πρόσωπό του κυριαρχεί μια ηρεμία. Βεβαίως και δεν έχουμε τελειώσει, γιατί αυτός ο σκύλος πρέπει να μην είναι επιφυλακτικός μόνο με το χειριστή του, αλλά πρέπει να εκπαιδευτεί κάθε άνθρωπος που τον πλησιάζει να είναι κοινωνικός. Και επίσης το επόμενο στάδιο που πρέπει να δουλέψουμε σε αυτή την εκπαίδευση είναι ο σκύλος να καταφέρει να φτάσει στο κομμωτήριο, γιατί ήδη τον έχουν διώξει από 3 κομμωτήρια γιατί έχει δαγκώσει τους κομμωτές. Άρα θα φτάσουμε και σε αυτό το επίπεδο να μπορούμε το σκύλο να τον χτενίζουμε και να μην επιτίθεται. Σε λίγες μέρες θα δούμε τα νέα αποτελέσματα. Προσπαθώντας να βάλουμε το φήμοτρο λοιπόν, ο σκύλος δεν δέχεται και κάνει επίθεση.
συνεχίζοντας με την εκπαίδευση του τσόου τσόου, του φρίξου, ο οποίος γνωρίζουμε ότι έχει προβληματική συμπεριφορά, για να βοηθήσουμε τον ιδιοκτήτη κάποιες στιγμές να μπορεί να περιορίσει το σκύλο του την επιθετική συμπεριφορά, προσπαθούμε να του μάθουμε το φήμοτρο. Πριν λίγες μέρες ο σκύλος δεν μπορούσε να φορέσει φήμοτρο και μάλιστα έδειχνε και επιθετική συμπεριφορά. Σήμερα, μετά από δουλειά, καταφέρνουμε να του φορέσουμε το φήμοτρο και να το δεχτεί. Τοποθετούμε στο ρίγχος του το φήμοτρο και μαθαίνει να το συνηθίζει για όσο χρονικό περιθώριο χρειάζεται, χωρίς να δυσανασχετεί, και έτσι με αυτόν τον τρόπο ο ιδιοκτήτης θα είναι πιο εύκολα τα πράγματα και η συμβίωση μαζί του. Ο σκύλος δεν δυσανασχετεί, υπομένει και περιμένει. Μπράβο, φρίξου. Συνεχίζοντας την εκπαίδευση με το τσόου τσόου, εκπαιδεύσαμε το σκύλο να έχει υπακοή, όχι για να δημιουργήσουμε ένα στυλ που θα το δείχνουμε στους άλλους, αλλά γιατί μέσα από την υπακοή ο σκύλος συνειδητοποιεί ότι πρέπει να είναι υπό του ανθρώπου και να ακούει και να περιμένει τις εντολές του. Πάμε να δούμε τι έχει μάθει ο σκύλος και δείχνει ότι είναι follower απέναντι στον άνθρωπο. Πάμε να μαζί. Σκυλιά με κυρίαρχη συμπεριφορά πρέπει να είναι πίσω μας καθ' όλη τη διάρκεια της βόλτας. Πάμε μαζί. Πάμε μαζί, Χρήστο. Πάμε μαζί. Μαζί. Stop. Stop. Έρθει η κάμερα μετά. Stop. Ο σκύλος πρέπει να μένει σε στάση stop, ώστε αύριο αυτό θα χρειαστεί να κινητοποιηθεί και στο κομμωτήριο και να ξέρει την εντολή, ώστε να είναι πιο ακίνητος και πιο ήρεμος. Stop. Αρχίζουμε να μαθαίνουμε το σκύλο στο άγγιγμα. Μπράβο, φρίξο. Μπράβο, φρίξο. Πάντα σε ένα κυρίαρχο σκύλο κατεβάζουμε την ουρά, ποτέ να μην έχει την κυρίαρχη στάση ουρά. Έτσι πάλι αυτή η στάση δημιουργεί υποταγή. Μπράβο, φρίξο. Κάτω, φρίξο. Κάτω, φρίξο. Ο σκύλος ακούει στο κάτω. Μείνε, φρίξο. Ο σκύλος μένει στο μείνε. Στο μήνε, το σκύλο κοιτάμε. Ο σκύλος μένει στο μήνε καθ' όλη τη διάρκεια που χρειαζόμαστε. Πάμε μαζί. Μαζί. Τώρα θα χρησιμοποιήσουμε ένα άτομο που θα χαϊδέψει το σκύλο για να δείξουμε πως είναι καλύτερο στην επιθετική συμπεριφορά και καλυτερεύσει. Έλα μαζί μου, Μελίνα. Κατεβάζουμε πάλι την ουρά. Δημιουργούμε υπαταγή. Άρχισε να χαϊδέψει το σκύλο. Μείνε. Stop. Stop. Ο σκύλος και με την εντολή stop πρέπει και καταλαβαίνει ότι πρέπει να μείνει ακίνητος και ο χειριστής γίνεται ο διαμεσολαβητής, ώστε ο σκύλος να δεχτεί έναν καινούριο άνθρωπο που θα έχετε να τον χαϊδέψει. Άρα έχουμε καλυτερεύσει τη συμπεριφορά του σκύλου μας του τσόου τσόου, ο οποίος δεν δεχόταν καθόλου να δεχτεί κάποιον να τον χαϊδέψει. Εντάξει. Okay. Το επόμενο κομμάτι που έπρεπε να διορθώσουμε σε αυτό το σκύλο, το τσόου τσόου, ήταν να καταφέρουμε ο σκύλος να ευχολοχτενίζεται, γιατί με το άγγιγμα ο σκύλος εξελίσσει σε μια φοβία και πολλές φορές στα κομμωτήρια που πήγαινε ο σκύλος δάγκωνε τους κομμωτές. Επίσης είχαμε δει ότι είχε και φόβο πάρα πολύ με τον σεσουάρ.
Τώρα σιγά σιγά λοιπόν έχουμε ξεκινήσει και έχουμε βελτιώσει το σκύλο. Ο σκύλος είναι πιο δεχτικός, δέχεται το χτένισμά μας, κάτω, δέχεται το χτένισμά μας. Μπορούμε και το χτενίζουμε σε όλα τα σημεία που θέλουμε, μπρος, πίσω, στα πίσω πόδια και βεβαίως χρησιμοποιούμε και τον ήχο. Stop, stop. Το σκύλος πρέπει να δεν γυρνάει να μας δαγκώσει. Κάτω ουρά. Και συνεχίζουμε να μπορούμε να το χτενίσουμε. Όπως είδαμε, ξεκινήσαμε ένα σκύλο υπερβολικά επιθετικό, που κατά τη διάρκεια των μαθημάτων ο σκύλος συνειδητοποίησε το επίπεδό του, ότι πρέπει να σέβεται το ανθρώπινο είδος. Βεβαίως υπήρχαν και στιγμές που ο σκύλος μας έδειξε κάποιες φοβίες και αυτές τις διορθώσαμε. Τώρα ο ιδιοκτήτης πρέπει να συνεχίσει με αυτόν τον τρόπο, να συνεχίσει την εκπαίδευση, να δείξει ότι είναι ένας δυνατός, ήρεμος και σταθερός αρχηγός, ώστε ο σκύλος να έχει ισορροπία απέναντι στον ιδιοκτήτη. Τελειώσαμε με αυτό το σκύλο και τη δύσκολη συμπεριφορά του.